Ξεκίνησε τη λειτουργία της ως εκκλησιαστικό σχολείο και ως ακαδημία και ως πανεπιστήμια, θα έλεγε κανείς, από περίπου το 1750. Ξεκίνησε από τη Μερά Μονή Βατοπεδίου, σε χρόνους τουρκοκρατίας δύσκολους, όπου τα σχολεία, η παιδεία ήταν ανύπαρκτη, άρχισε να υπάρχει στο Άγιο Όρος, στο Βατοπέδι, η Αθωνιάδα Ακαδημία, έξω από το Βατοπέδι. Και μετά το κτίριο εκείνο κάηκε και συνεχίστηκε μετά, γύρω στο 1930 εδώ. Σκοπός της Ακαδημίας εδώ, της Αθωνιάδος Ακαδημίας, είναι και τα παιδιά να μάθουν μόρφωση κατά κόσμον, αλλά και να γίνουν άνθρωποι του Θεού. Έχουν βγει αρκετοί και αρχιερείς και ιερείς και άνθρωποι του Θεού από εδώ και θεολόγοι και μοναχοί. Εκλεκτές προσωπικότητες δίδασαν και διδάσκουν σε αυτή τη σχολή και στο παρελθόν και στις μέρες μας. Αριθμοί περίπου 45 παιδιά, τα οποία διαμένουν στο οικοτροφείο και κάθε Σάββατο μέχρι Κυριακή πηγαίνουν στα μοναστήρια τους, στα σκηνώματά τους, στα κελιά τους. Καθημερινώς γίνεται η ακολουθία, κάθε Πέμπτη κάνουμε Θεία Λειτουργία, ο εσπερινός το απόδειπρο και όλες οι ακολουθίες της Εκκλησίας μας. Έχουμε περίπου 15 καθηγητάς και 15 υπαλλήλους οι οποίοι φροντίζουν τα παιδιά. Είναι ένα σύγχρονο σχολείο, με δυσκολίες βέβαια, όμως προσπαθούμε να το κρατήσουμε, γιατί όντως από εδώ βγήκαν άνθρωποι του Θεού. Και λόγω της λαμπράς ιστορίας του. Να σκεφτείτε ότι εδώ πέρασαν τότε στο Βατοπέδι, έξω από το Βατοπέδι που ήταν, οι Άγιοι Μεγάλοι, ο Άγιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, Αθανάσιος Πάριος, Κουλακιώτης Αθανάσιος, και ήταν πραγματικά τότε στην εποχή του που ξεκίνησε ένα μεγάλο εκκλησιαστικό φυτώριο. Γιατί ξέρετε, τότε στην εποχή της Τουρκοκρατίας, τα πάντα εδώ στην Ελλάδα ήταν γκρεμισμένα και υποσκιά. Και ευχόμεθα ο καλός Θεός η Παναγία μας να κρατήσει το σχολείο αυτό, έστω και με τις δυσκολίες που βρισκόμαστε. Ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων.
فضلك والذين في البحر بعيدا كن غفورا لنا يا سيد كن غفورا لخطايانا وارحمنا لأنك رحيم ومحب للبشر وإليك نرفع المجد مع أبيك الذي لا بدل له وروحك القدس الصالح والمحي لنا وكل آن وإلى دهر الداهرين Χριστός ο Λυθινός Θεός, ημών δες πρεσβείες της Παναχράντων Δεσπίνης, ημών Θεοτόκου και Αη Παρθένου Μαρίας, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπιού, Σταυρού του Τιμίου, ενδόξου Προφήτου, Προδρόμου και Βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Εδόξων και Πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίων Εδόξων και Καλλινίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοπόρων. Ως ένδειξη της αγάπης μας προς το πρόσωπό σας, σας χαρίζουμε μακαριότατε ένα μικρό δώρο. Το φιλοτέχνησαν τα παιδιά της σχολής. Είναι εικόνα του Αγίου, μάλιστα. Είναι εικόνα του Αγίου, του Αγίου Άνω του Θεολόγου. Ευχής. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Μελίτου, κύριε Απόστολε, εκπρόσωπε, του Παναγιωτάτου, του Οικουμενικού Πατριάρχου, κυρίου Βαρθολομαίου. Άγιε Ιέφορα, κύριε Διευθυντά, αγαπητοί καθηγητές, παιδιά μου, χάρηκα πολύ που ήρθα εδώ στην Αθωνιάδα, που το ζητούσε ο πατήρ, ο αγαπητός, να έρθουμε, να περάσουμε, να σας δούμε. Εμείς είμαστε από το κλίμα του Πατριαρχείου Αντιοχίας. Ξέρετε πού είναι? Α? Είναι στην Συρία. Τα ξέρουν, τα βλέπουν στο διαδίκτυο. Στην Δαμασκό, στην Βηρυτό, στο Λίβανο, στην Συρία. Από εκείνα τα μέρη ερχόμαστε και όλη η συνοδεία που είναι μαζί, περίπου 18 άτομα είμαστε, από εκείνα τα μέρη το Πατριαρχείο Αντιοχίας και ξέρετε στην Αντιόχεια, εκεί πρώτα οι οπαδοί του Χριστού, οι μαθητές του Χριστού ονομάστηκαν Χριστιανοί. Είναι μεγάλη χαρά για μένα προσωπικώς και ευλογία και όλους μας και από το Πατριαρχείο μας να βρίσκομαι αυτές τις μέρες στο Άγιον Όρος με αυτή την προσκυνηματική επίσκεψη που κάνουμε. Χάρηκα πάρα πολύ που σας άκουσα αυτές τις ψαλμωδίες που είχατε πει. Συγχαρητήρια, παιδιά. Και ξέρετε, όποιος θέλει να μελετήσει, να μεγαλώσει, να γίνει σοφός, να είναι μεγάλος, πρέπει να κουπιαστεί λιγάκι, έτσι δεν είναι? Πρέπει να κουραστεί για να περάσετε στα μαθήματα, για να είστε έτσι πιο, να ξέρετε πράγματα πιο πολύ κλπ. Πρέπει κανείς να καθίσει, να διαβάζει τα βιβλία του, να κοπιαστεί, να κουραστεί. Όποιος δεν κουραστεί δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και εσείς που είστε καλά παιδιά, ο Θεός πάντα να είναι μαζί σας. Εμείς είχαμε όπως έχετε τώρα και από μικρά παιδιά στην σχολή, έχουμε μια τέτοια σχολή του Αγίου Ιωάννου του Δαμασκηνού, στο Λίβανο, στο κλίμα του Πατριαρχείου Αντιοχίας. Τώρα δεν δεχόμαστε από μια τέτοια μικρή ηλικία, αλλά παλιά έτσι ήταν. Και μας ενθυμίστε τώρα εκείνες τις μέρες. Ο Θεός να είναι πάντα μαζί σας. Και να προσέξετε για να είστε έτσι
όσο το καλύτερο, όσο επιθυμείτε και γέροντα όλη την αγάπη για σένα προσωπικώς, για τον κύριο Διευθυντά, για τους πατέρες, για τους καθηγητάς, για όλους που εργάζονται στην σχολή. Όλο το καλύτερο ο Θεός να είναι μαζί σας, να σας ευλογήσει πάντα και να εύχεστε εμάς και το Πατριαρχείο, για την Εκκλησία της Αντιοχίας σας παρακαλώ. Αυτή είναι μεγάλη ευλογία όπως είπα και έτσι τελειώνω που βρισκόμαστε μαζί σας και μεγάλη χαρά να περάσουμε από το να ενθυμίσετε την Δαμασκό και να σας ευχαριστώ για μας πάντα. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε.